δούμε η επιλογή του Ρούντι. Υπάρχει φάουλ από τον Αγγιλάρ που σπρώχνει τον Πρίντεζη, αλλά δεν το βλέπουν οι διαιτητές. Καλντερόν, 5-0 για την ισπανική ομάδα. Έξυπνη ενέργεια και το κλέψιμο από τον Παπα-Νικολάου που διάβασε τη φάση. Υπάρχει φάουλ από τον Ρούντι και θα πάει στις βολές. Ο Μπουρούσης παίζει κατά των συμπαικτών του, των μελλοντικών στη Ρεάλ, όλη η περιφέρεια. Ο Πρίντεζης με τον Σπανούλη, σκιά του ο Ρούμπιο. Ωραία ενέργεια από τον Πρίντεζη, ο Καβαδάς, υπάρχει φάουλ και βολές για τον Έλληνα παίκτη και πάλι ο Ρίκη. Ωραία άμυνα, εξαιρετική άμυνα από τον Καβαδά που είναι πιο ευέλικτος, πιο νέος, βγαίνει πιο γρήγορα στην πίστη σε πολύ μεγάλες ταχύτητες στο παιχνίδι και δεν μας βολεύει αυτό. Φάουλ από τον Γκασόλ, επιθετικό όπως δείχνει ο Μπελόσεβιτς την ελληνική ομάδα. Ο Πρίντεζης για τον Μπουρούση που αφήνει την μπάλα στο καλάθι, το πρώτο καλάθι του Γιάννη Μπουρούση στο παιχνίδι. Ο Μπουρούσης με τον Γκασόλ προσπαθεί να γυρίσει ο Παπα-Νικολάου για 3. Θα απαντήσει ο Κώστας Παπα-Νικολάου, γραμμή της φιλανθρωπίας και ανενόχλητα. Ο Γκασόλ θα χάσει την μπάλα όπως πάει και ο Σλούκας, αλλά είναι κακή η πάσα. Υπάρχει φάουλ αντιαθλητικό που δίνει στον Σλούκα ο Μπελόσεβιτς. Και ενώ η ελληνική άμυνα είχε επιστρέψει, για να ξαναδούν, ήδη 6. Κοιτάξτε εδώ, αυτή είναι η ενέργεια. Νομίζω ότι είναι παραπάνω από υπερβολικό το σφύριγμα του Μπελόσεβιτς, γιατί και 3 στα 4 τρίποντα, 73% εντός παιδιάς. Σπανούλης, φάουλ από τον Γκασόλ, το τρίτο του. Ο Σπανούλης δεν βρίσκει τον στόχο, έτσι λοιπόν το 14 παραμένει για την ελληνική ομάδα, ούτε και τώρα από το τρίποντο. Η διείσδυση από τον Γιούλ, έξοχη άμυνα από τον Παπα-Νικολάου που συγκρατεί. Έχουμε 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Για να δούμε την επιλογή του Σλούκα. Ο Σλούκας που κλείνεται στη γωνία. Ο Παπα-Νικολάου που πρέπει να σουτάρει για 3 και το κάνει. Η μπάλα στο σίδερο. Πρώτη περίοδο. Βάζουν όλα. Ροντρίγκες με τον Ζήση. Του κλέβει εσκεμμένο βέβαια. Αντιαθλητικό φάουλ από τον Ροντρίγκες, ο οποίος τράβηξε από τον χάνει την κατοχή. Κλέβει ο Σλούκας εδώ. Ο ορισμός του αντιαθλητικού. Και η ελληνική ομάδα έχει την ευκαιρία. Όψιμο από τον Ρέι που πήρε τα βήματα του Μπουρούση και πήδησε πολύ ψηλά. Σαν εμετέριο εναντίον όλων. Το στοπ από τον Μπράμο που πληρώνει με το ίδιο νόμισμα τους Ισπανούς. Και εδώ ξανά η επιστροφή, η ταχύτατη επιστροφή στην Λαβέρ. Ο Μπουρούσης, έχουμε 6 δευτερόλεπτα για να ολοκληρώσουμε. Μπράμος για 3. Ανάσα για την ελληνική επίθεση. 20-26. Γιατί η ελληνική ομάδα στο transition έχει πολύ καλή διάταξη και μπορεί και επιστρέφει γρήγορα. Κλέβει ο σχήμα του Ορέγκα. Ο Μπράμος σταματάει την προσπάθεια διείσδυσης του Σαν Εμετέριο. Ο Ροντρίγκες για τον Γιούλ. Έχει δέσει η ελληνική άμυνα σε ζωγραφιστό. Δεν έχουμε πολλές διεισδύσεις. Ο Γιούλ για τον Ρέι. Πάνω στο 0 ο Ζήσης του κλέβει μαεστρικά την μπάλα και η ελληνική ομάδα προσπαθεί να ξεδιπλώσει ευνηδιασμό. Ο Σλούκας, ο Ζήσης δεν διστάζει για 3 και καλά κάνει. 23-28 και αμέσως time out. Ο Ζήσης που θα παίξει το pick and roll με τον Μπουρούση. Ο Ρέι του κλείνει το διάδρομο. Καϊμακόγλου για 3. Ναι! 26-30. Αργά αλλά σταθερά η ελληνική ομάδα σε 4 λεπτά παιχνιδιού στη δεύτερη περίοδο. Ο Ζήσης, ωραία η ενέργειά του. Υπάρχει φάουλ που τον στέλνει στη βολική. Ανακάμπτει αργά αλλά σταθερά ο Σπανούλης. Εδώ πρέπει να μετρήσει το καλάθι. Υπάρχει και φάουλ, αλλά της ομάδας, κοιτάξτε εδώ. Η μπάλα πάει προς το καλάθι. Ο Ρέι χτυπάει το διχτάκι. Προφανώς οι διαιτητές θέλουν να πούνε ότι Σπανούλης για 3, επιτέλους μετά από 8 άστοχες προσπάθειες συνολικά από τον Βασίλη Σπανούλη που θέλει μια-δυο τέτοιες φάσεις για να πάρει μπρος. Η τάπα από τον Μπράμο στο Ρέι που δεν είχε δει τον Ρέι. Η ελληνική ομάδα είναι στο πλην 2 και έχει την κατοχή της μπάλας. Και έχουμε τραυματισμό του Ζήση τώρα. Και είδατε αμέσως ο Λούκας πέρασε στη θέση του Ζήση. Ο Βασίλης Χατζηδάκης πάει στον ελληνικό πάγκο. Μια μικρή παρένθεση στο Ντιτρόιτ. Ο Σπανούλης εναντίον όλων. 2-2 από τον αρχηγό. Η ελληνική ομάδα με θα της δημιουργήσει προβλήματα για τη συνέχεια. Σπανούλης για 3. Ναι! 8 συνεχόμενοι πόντοι από τον Σπανούλη, ο οποίος προφανώς και θυμάται αυτά που έκανε στο δεύτερο ημίχρονο του τελικού στο Λονδίνο απέναντι του Σλούκα. Να γυρίσουμε στο παιχνίδι. Καλή άμυνα από τον Καϊμακόγλου για τον Κλαβέρ. Εναντίον όλων. Rebound από τον Ρέι. Έχει λήξει η επίθεση. Βεβαίως 60 δευτερόλεπτα για το τέλος της δεύτερης περίοδου. Καϊμακόγλου για 3 και αυτός. Ναι!
34 με αληθινό πορτουβάλ. Σπανούλη δεν σφύριξαν οι διαιτητές. Ο Ρούντι θα φτάσει στο καλάθι. Νομίζω ότι ο Μπελόσεβιτς που ήταν δίπλα στη φάση δύο πράγματα δεν είδε. Είναι διέξοδο στους Ισπανούς που μόλις τώρα φτάνουν τους 10 πόντους στη δεύτερη περίοδο. Φάουλ από τον Τσάβι Ρέι στις βολές. Ο Μαυροκεφάλης. Ο Ρούμπιο με τον Μπουρούση για τον Γκασόλ. Καλή άμυνα από τον Παπα-Νικολάου. Στην καθαρότητα του μυαλού της και στον τρόπο με τον οποίο θα ξεφύγει από τον διαρκή εγκλωβισμό της ισπανικής άμυνας. Εδώ ο Παπα-Νικολάου κλέβει. Ο Μπουρούσης αμήνεται. Υπάρχει φάουλ από τον Πρίντεζι πάνω στον Γκασόλ. Φάουλ για τον Πρίντεζι και δεύτερο ομαδικό, αλλά τόσα έχουν και οι Ισπανοί. Μετά από τον Παπα-Νικολάου γυρίζουν οι Ισπανοί. Ο Σπανούλης που περνάει από όλους, ο Πρίντεζης με το συνηθισμένο. Ο Σπανούλης έχει αναλάβει το Γιούλ. Κακή συνεννόηση Γιούλ και Κλαβέρ. Για τον Ρούντι. Ο Κλαβέρ, καλή άμυνα τον Παπα-Νικολάου. Ένα ακόμα ό,τι κάνει η ελληνική ομάδα με τις γρήγορες επιστροφές κάνουν αυτοί. Ο Πρίντεζης, εξαιρετική ενέργεια. Ο Πρίντεζης είναι σε μεγάλη μέρα. Ο Παπα-Νικολάου και πάλι ο Πρίντεζης είναι σε μεγάλη μέρα. 10 οι πόντοι του και τον Πρίντεζη. Ο Καβαδάς δεν φοβάται τον Γκασόλ. Ωραία ενέργεια από τον νεαρό που τιμωρεί. Ο Γκασόλ για τον Καλτερόν. Φάουλ από τον Καβαδά. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει αντιαθλητικό. Αντιαθλητικό το δίνει ο Ζουράποβιτς. Λούκας, για να δούμε εδώ. Τώρα από αυτό το replay έχει δίκιο ο Μπελόσεβιτς, για να είμαστε ακριβοδίκαιοι και αντικειμενικοί. Αυτή είναι η φάση. Άμος για 3, για να δούμε. Rebound από τον Σλούκα, φάουλ από τον Μουμπρού. Καλάθι της Ισπανίας κατά κύριο λόγο ο Γκασόλ και στη συνέχεια πότε ο Μουμπρού και πότε ο Ρίκη. Ο Ρίκη τον κυνηγάει με φοβερή ενέργεια. Ο Σλούκας με αντίπαλο τον Καλτερόν. Εναντίον όλων, ωραίο καλάθι, παλικαρίσιο απόδοση. Καλή άμυνα από τον Σπανούλη που θα κλέψει την μπάλα. Προλαβαίνει, δεν προλαβαίνει. Ηρωική προσπάθεια από τη βουτιά του Μπουρούση, αλλά δεν πρόλαβε να πατήσει στο. Βλέπετε εδώ, δεν δίστασε ο Μπουρούσης να κάνει βουτιά πάνω στον πάγκο. Καλτερόν θα πάρει το σκριν από τον Καβαδά, πατάει για 3, ναι! 60-61 από το τρίποντο, το τρίτο του. 7 δευτερόλεπτα, προσπαθεί να απαντήσει ο Ρούντι. Rebound από το Σπανούλη, παρενέβη ο Κλαβέρ με φάουλ, τρέφει από το 50-57, 60-61. Δεν έχει βρει ακόμα τον καλό του εαυτό πριν τον τραυματισμό του, αλλά έχει εντυπωσιακά ξεσπάσματα και εδώ η ελληνική ομάδα μπροστά. Ο Μπουρούσης με τον Γκασόλ, ωραία ενέργεια. Η μπάλα χτυπάει στο σίδερο και σωστά ανανεώνεται ο χρόνος. Ελληνική επίθεση και πάλι. Σπανούλης αποτρέπει την πάσα προς τον Μπουρούση ο Γκασόλ. Έχουμε 16 δευτερόλεπτα. Φάουλ από τον Καλτερόν. Σωστά σφύριξε ο... 7 πόντου του, το παιχνίδι στο 0 που απευθείας παρακολουθείται από τη Λουμπλιάνα από τον Αντένα. Ο Σπανούλης σε φάουλ, βεβαίως. Ο Κλαβέρ έσπρωξε τον Μπουρούση, τον έβγαλε από... Βλέπετε πως ο Σπανούλης προσπαθεί να αποτρέψει την πάσα προς τον Γκασόλ. Υπάρχει φάουλ με το οποίο χρεώνει ο Ζουράποβιτς. Μπρου, Σέρχιο εναντίον όλων. Η τάπα και το rebound από τον Μπουρούση. Πραγματικά αγωνιστικά θηρία του παγκόσμιου μπάσκετ, όπως ο Ρούντι, ο Ρίκη, ο Γκασόμπιο. Προσπαθεί να πάρει το σκριν από τον Μπουρούση. Έξοχη ασίστ, τον Μπουρούσης με κοντύτερο παίχτη. Το Ρούντι, το καλάθι. 7 για την ελληνική ομάδα. Σπανούλης με τον Μπουμπρού. Ο Μπουρούσης, κρίμα, χάνει το καλάθι παρότι νίκησε. Απομένουν 8 δευτερόλεπτα. Ο Ζήσης υπό τα χέρια τα τεράστια του Γκασόλ για τον Μπράμο. Το σούτ για 2, ναι! 70-66. Ο Μπράμος είναι η μεγάλη ανάσα στην ελληνική επίθεση. Time out από τον Ορέγκα με την Ελλάδα σου. Συζήσεις και Μπράμος για την ελληνική ομάδα. Ο Μουμπρού για τον Γκασόλ. Θα βγάλει αυτός για τον Καλτερόν που επέστρεψε. Αυτό σουτάρει για 3. Ο Ρούμπιο χάνει τρίτο συνεχόμενο σούτ. Την μπάλα για την εθνική μας από την προσπάθεια του Γκασόλ να τον παίξει στα πόδια πρέπει. Έτσι κάνει ο Καϊμακόγλου. Εποφελείται της ταχύτητάς του. 72-66. Μεγάλο παλικαρίσιο καλάθι από τον Κώστα Καϊμακόγλου πάνω στο Σπανούλη. Ο Μπράμος θα σουτάρει για 3. Ναι! 75-68 μαχαιριά στην καρδιά των Ισπανών. Στους 7 ακριβώς ένα λεπτό πριν το τέλος. Time out από τον Ορέγκα. Σολ εκεί που είναι ουσιαστικά κίνδυνος. Ξεκινάει την ενέργεια. Καλή άμυνα. 10 δευτερόλεπτα. Ο Καλτερόν προσπαθεί να διεισδύσει.
Εκεί πήγε πίσω ο Παπα-Νικολάου αντί να κλείσει το διάδρομο. 75 για την Ελλάδα, 70 για την Ισπανία. Απομένουν 40 δευτερόλεπτα. Φάουλ από τον παιχνιδιού. 77-70, όχι τρίποντο. Ο Ρούντι για τον Μουμπρού, θα σουτάρει για 3. Η μπάλα στο ελληνικό καλάθι. 70 φόνος. Και βέβαια έχει τεράστια εμπειρία και ψυχραιμία για να το κάνει αυτό. Ο Μπράμος επαναφέρει, ο Σπανούλης και πάλι ο Μπράμος. Θα περάσουμε τη σέντρα. Ο Μπράμος για τον Καϊμακόγλου, παίζουμε με το χρόνο τώρα. Η μπάλα στο Σπανούλη, για να δούμε. Φάουλ από τον Μουμπρού, κύλησαν πολύτιμα δευτερόλεπτα. 79-73 η ελληνική ομάδα και πάλι 2 σουτ με Ολύμπια ψυχραιμία. Ο Ρίκη που τρέχει, ο Σπανούλης αμήνεται σωστά. Η μπάλα και πάλι στο Μουμπρού που πετάει για 3. Η μπάλα κυλά εκτός τερέν, 13 δευτερόλεπτα για το επίθεση της ελληνικής ομάδας. Ο Μπράμος, ο Σπανούλης με τον Κασόλ. Περνάει τη σέντρα. Η μπάλα στα χέρια της ελληνικής ομάδος. Θα κλέψει ο Μουμπρού 6 δευτερόλεπτα. Φάουλ από τον Ζήση, δεν κάνουμε φάουλ. Εκεί μία σωστή επαναφορά, είναι το μισό παιχνίδι. Ο Μπουρούσης που θα κερδίσει την μπάλα. Ο Καϊμακόγλου, ο Μπράμος, καληνύχτα η ελληνική ομάδα. Μετά από 11 χρόνια κερδίζει τους Ισπανούς και αναγεννάται από τη στάχτη.